Γεια σας κορίτσια μου, όμορφα, πάμε να δούμε πώς θα κάνουμε αυτό το μακιγιάζ. Σήμερα πάρα πολύ απλό και γρήγορα για την καθημερινότητά σας, ό,τι πρέπει. Σήμερα θέλω να σας δείξω τη βάση μου. Θέλω να κάνω έμφαση στο πώς να χρησιμοποιείτε το σφουγγαράκι μου. Γιατί κορίτσια μου, από ό,τι βλέπω στα feedback, έχετε ξεχάσει να το βρέξετε. Ή, εντάξει, είναι πάρα πολύ φυσιολογικό, δεν το ξέρετε το βρέχουμε το σφουγγαράκι. Είμαι εδώ για να κάνω tutorial πώς να χρησιμοποιήσετε σωστά το δικό μου ή το οποιοδήποτε σφουγγαράκι. Έχω απλώσει ομοιόμορφα σε μια ωραία στρώση στο χέρι μου το foundation μου. Δεν έχω πολλά να καλύψω όπως βλέπετε και σίγουρα έχω κάνει πάρα πολύ καλή προετοιμασία στο δέρμα μου. Έχω βάλει ενυδατικό ορό με γυαλουρονικό, εννοείται πως είναι το B5. Το σφουγγαράκι μου το έχετε παραλάβει σε αυτήν εδώ τη μορφή. Το βγάζουμε από το κουτί και πάμε και το βρέχουμε καλά. Το πατάμε αρκετές φορές, για πρώτη χρήση πρέπει να το ζουλήξουμε έτσι ώστε να μαλακώσει ακόμα περισσότερο. Εν τέλει θα πάρετε κάτι τέτοιο, όχι κάτι τέτοιο, ακριβώς αυτό είναι το μέγεθος. Λοιπόν, και έτσι πως έχουμε ομοιόμορφη στρώση στο χέρι μας, θα βουτήξουμε το σφουγγαράκι μας έτσι ώστε να έχει πάρει εδώ ομοιόμορφο το προϊόν, βλέπετε, και πάμε και ακουμπάμε εδώ για να δούμε αν έχουμε κάνει σωστή απόχρωση στο foundation. Τα μοναριστές κινήσεις, κορίτσια μου όμορφα, και έτσι συνεχίζουμε, ενώ όταν θα έχουμε κάνει το πηγούνι μας, μπράβο, θα ανεβούμε πιο ψηλά και έτσι, περιοχή, κοιτάξτε πόσο ωραία μπαίνει μέσα στα δυσπρόσιτα σημεία η μυτούλα μου, όχι μυτούλα μου. Δεν ξεχνάμε εδώ την περιοχή των αυτιών, δεν θέλουμε εδώ πέρα να μείνει μια μάσκα, το κατεβάζουμε και προς τα κάτω. Μόνο εδώ είναι οι τριφτές κινήσεις, κοιτάξτε πόσο το νιώθετε, νομίζω ότι το νιώθεις μέσα από την εικόνα πόσο απαλό είναι. Το ξέρατε πως το μακιγιάζ είναι ένα είδος μασάζ. Προσέχουμε πολύ το foundation μας. Δεν πρέπει να μπαίνει στα μαλλιά μας, αυτό σημαίνει ότι αφήνουμε το προϊόν και λίγο τρίβουμε λίγο προς τις ρίζες. Είναι η πρώτη στρώση. Αν νιώθετε ότι σε κάποιο σημείο δεν έχετε καλύψει αρκετά, βουτάμε ξανά το σφουγγαράκι μας και περνάμε μόνο σε σημεία που δεν καλύφθηκαν για κάποιο λόγο. Πάμε να βάλουμε το concealer. Αποφεύγουμε την πολλή ποσότητα γύρω από τα μάτια γιατί θα μας τονίσει οι γραμμές που δεν έχουμε. Μου αρέσει να βάζω το concealer μου όχι σε πολύ πιο ανοιχτή απόχρωση από αυτή που έχω, γιατί μπορεί να μου γκριζάρει τους μαύρους μου κύκλους, έχω μπόλικους. Το σφουγγαράκι μου δεν είναι άδειο. Έχει ακόμα λίγο foundation από τότε που το τοποθετήσαμε. Και πάμε και μόνο τα μποναριστά απαλύνουμε το concealer μας. Μας ενδιαφέρει να μείνει το concealer εκεί που το είχαμε τοποθετήσει. Απλά να μην μείνει σε γραμμές και να είναι πιο μπλεντερισμένο, πιο ομοιόμορφο βαλμένο στο δέρμα. Πάμε να βάλουμε τα κοψίματά μας έτσι ώστε να δώσουμε τα βάθη τα οποία είχαμε σβήσει. Σας έχω μιλήσει πολλές φορές για αυτό το προϊόν, είναι από τα αγαπημένα μου, Fenty Beauty, απόχρωση Amber. Για τα κορίτσια που είστε ανοιχτόχρωμα σαν και εμένα, είναι πολύ καλή απόχρωση. Θυμίζω πως το contouring το διαλέγουμε να είναι ένα κρύο καφέ χρώμα. Και θα δείτε ακριβώς τι λέω. Πάντα θα ξεκινήσουμε με την πολύ τη χρωστική από τη ρίζα των μαλλιών. Δηλαδή θέλω να αφήσω πολύ προϊόν εδώ και όταν θα φτάσω σε σημείο εδώ πέρα να έχει ξεκινήσει να κάνει ήδη σβησίματα. Ένα συχνό λάθος που κάνετε και έκανε από παλιότερα εννοείται, είναι να αυτή εδώ η κίνηση δεν είναι μια καλή κίνηση, δεν είναι το σωστό σημείο να μπει το contouring. Το contouring θέλουμε, όσες θέλουμε, να κόψουμε από τα μάγουλα, πρέπει να σβήσουμε τα ίδια τα μάγουλα. Όλους τους όγκους που θέλω να σβήσω εγώ σαν Ελβίρα, τους γεμίζω με σκούρο κρύο χρώμα. Ιδανικά, να μην πάμε με άδειο σφουγγαράκι. Βάζω εδώ το προϊόν να το ζεστάνω. Θα πάρω με τη μυτούλα μου το contouring, να βγει ομοιόμορφα, να μην βλέπω καμία στάμπα και θα πάω στα όρια, να ντεγκραντάρω τα όρια. Δηλαδή εδώ και εδώ. Εδώ πάνω είναι καλό να μην πάω, εκτός αν έχω βάλει πάρα πολύ προϊόν και θέλω το σφουγγαράκι μου να το απορροφήσει λίγο. Μου αρέσει να κάνω από τώρα και τα σβησίματα μου στο μάτι. Τώρα με ό,τι περισσεύει στο σφουγγαράκι μου θα πάω και στη μυτούλα μου, αλλά μόνο με ό,τι περισσεύει. Εδώ ακριβώς βλέπετε διαφορά ανάμεσα στα δύο μέρη του προσώπου μου. Όσες, κορίτσια μου,
έχετε μεγάλο μέτωπο, πάμε και το σκουραίνουμε αρκετά. Μου αρέσει να λέω πάντα, όταν βοηθάω τα κορίτσια, μου αρέσει να λέω βάλτε εδώ το χέρι σας, χωρίς το δάχτυλό σας, και ό,τι περισσεύει χρωματίστε το με το contouring. Όσο το δέρμα μου είναι νοπό από το foundation, δηλαδή κολλάει, θέλω να πάω με το highlighter μου, γιατί θα δώσω περισσότερη λάμψη με αυτόν τον τρόπο, θα είναι πιο υγρή, πιο έντονη. Φυσικά, αν θέλετε να πετύχετε το αντίθετο, θα το σετάρετε πρώτα με μία πουδρίτσα. Κρατάω στα χέρια μου Benefit, ένα φανταστικό highlighter το οποίο φαίνεται από το διάστημα, και θα πάω καλύτερα τα μποναριστά για να μην μετακινήσω από κάτω το προϊόν μου. Να σας πω ότι κυκλοφορούσε και έτσι, με λίγο παραπάνω λάμψη. Μου αρέσει να βάζω εδώ τη λάμψη μου, γιατί θα μου βοηθήσει μετά καλύτερα να κάνω το περίγραμμά μου. Δεν ξέρω αν θα σας ακουστεί παράλογο, αλλά είναι από τα τελευταία πολύ αγαπημένα μου προϊόντα. Είναι τη Tarte, το blush σε απόχρωση pink. Διαδίνει μια τόσο ωραία φρεσκάδα και τόσο φυσική που είναι ένα όνειρο. Μπορώ να βάλω μόνο αυτό και λίγο concealer και τα φρύδια μου και να κυκλοφορήσω. Πάμε εδώ. Μπορείτε επίσης να βγάλετε εδώ στο χέρι σας, που δεν το συνιστώ γιατί υπάρχει σφουγγαράκι το οποίο είναι πάρα πολύ βολικό. Στην αρχή νευρίασα πάρα πολύ γιατί δεν έβρισκα τον τρόπο με τον οποίο δουλεύει. Προσέξτε εδώ να πάμε τα μποναριστά όμως. Λίγο εδώ στην άκρη της μύτης μου. Λίγο εδώ. Και εδώ, γιατί όχι. Θα πάρω το σφουγγαράκι μου, θα πάρω λίγο από το προϊόν. Πάντα πάμε με λίγο προϊόν στο σφουγγαράκι, διαφορετικά μπορεί να σας τροφήξει και αυτό που έχετε απλώσει ήδη. Ότι πάντα θέλει να έχει λίγο προϊόν για καλύτερη δουλειά, καλύτερη απόδοση. Έχετε μια ωραία λάμψη, έτσι οργανική να πω, γιατί είναι λες και απλά έχω βάλει μια καλή ενυδατική. Μία από τις αγαπημένες μου πούδρες, finish, όχι setting, είναι αυτή που θα μας σβήσει τους πόρους, θα μας κάνει πιο λία την επιδερμίδα. Είναι αυτή της MAC Mineralized Skin Finish. Κοιτάξτε, δεν πάω στις λάμψεις μου με την πούδρα, πάω εκεί που θέλω να στεγνώσω. Εδώ που θα ακουμπήσω τους φύλλους μου όταν τους φιλήσω. Εδώ πέρα που έχω πόρους, γιατί είμαι μεικτή. Πρώτα τα μποναριστά και μετά είναι τριφτές κινήσεις. Ναι, δεν μπορούμε κατευθείαν να πάμε τριφτές κινήσεις, γιατί είναι πάρα πολύ πιθανό να μετακινήσουμε το από κάτω προϊόν και να κάνουμε στάμπες οι οποίες μετά δεν θα διορθωθούν. Ωραίο το matte που μας έδωσε η Mineralize, αλλά δεν μ' αρέσει όταν η λάμψη από εδώ πέφτει κατευθείαν στο matte. Οπότε ανάμεσα στην έντονη λάμψη και το matte πρέπει να βάλουμε κάτι ενδιάμεσο, πιο σατινέ, πιο απαλό. Οπότε θα πάω με την Hourglass. Η Hourglass είναι must have προϊόν και με αυτό μου αρέσει να περνάω τα όρια εδώ πέρα. Δεν υπάρχει λόγος να πάω στη λάμψη γιατί θα την φάει τη λάμψη. Δεν υπάρχει λόγος να πάω στο μάτι γιατί θα τονίσω τους πόρους μου. Οπότε ενδιάμεσα και με ό,τι περισσεύει στο πινελάκι μου μπορώ να κάνω και αυτό. Σήμερα ας κάνουμε wine lips. Στα χέρια μου κρατάω ολοκένουργιο Intense Pencil της Wycon. Είναι το νούμερο 1 για μένα, μολύβι χιλιών. Έχουμε ήδη βοηθηθεί, θυμάστε, με το highlighter μας και βλέπω πού θα πάω. Το πρώτο σημείο στο οποίο θα δουλέψω θα είναι το βέ μου. Κοιτάξτε, το σημαντικό σημείο εδώ είναι να σταθεροποιήσω κάπου το χέρι μου, γιατί δεν γίνεται έτσι. Εκτός αν είστε πάρα πολύ χέρες, εγώ δεν είμαι. Σταθερώ το χέρι μου εδώ και... Λοιπόν, ενώ έχω κάνει το βέ, το γεμίζω λίγο παραπάνω για να δω αν έχει πάει καλά και θα πάω ακριβώς από κάτω. Πάλι σταθεροποιώντας το χέρι μου. Μικρές κινήσεις. Αρχίζω να παχαίνω τη γραμμή για να δω αν μου αρέσει όντως. Και εδώ κοιτάξτε, δεν το έχω στο αέρα το χέρι μου. Ακουμπάει στο στήθος μου για να σταθεροποιηθεί. Γεμίζω πάντα τα χείλη μου με το μολύβι. Τώρα που είμαι ευχαριστημένη με το περίγραμμά μου, θα πάω με ένα πολύ σταθερό προϊόν. Είναι της Maybelline Απόχρωση 30. Θα ξεκινήσω από το κέντρο. Τι θέλω να προσέξετε σε αυτό το σημείο? Ότι βγήκα εκτός των ορίων μου μόνο 1 χιλιοστό σε πολύ βραδινές εξόδους θα μπορούσα να βγω 2 χιλιοστά και ιδανικά μόνο σε αυτό και σε αυτό το σημείο και τα υπόλοιπα να πηγαίνουν
προς τις γωνίες μας. Τι θα λέγατε σήμερα να πάμε με βουργουνδί βλεφαρίδες? Η μάσκαρα είναι της Wycon, το μάσκαρα είναι της Wycon. Είμαι λίγο περίεργη, οπότε θα πάρω ένα disposal, ένα σπούλι και θα βουτήξω καλά προϊόν. Κοιτάμε χαμηλά, χαμηλώνουμε το καθρέφτη μας. Αυτή τη στιγμή τα μάτια μου αρχίζουν και γίνονται όλο και πιο πράσινα, το χρώμα είναι άψογο. Για να μην στρογγυλέψω το μάτι μου, δεν θα βάλω εδώ στο κέντρο κάτω. Και για να απομακρύνω λίγο τα μάτια μου το ένα από το άλλο, θα κάνω τις βλεφαρίδες μου να κοιτάνε λοξά προς τον κρόταφο κάπως.